Το Facebook είναι ο δημοφιλέστερος ιστοχώρος κοινωνικής δικτύωσης. Αυτός τουλάχιστον είναι ένας εύκολος τρόπος να ορίσει κανείς το δεύτερο σε επισκεψιμότητα site μετά το Google παγκοσμίως. Οι χρήστες του μπορούν να επικοινωνήσουν εύκολα με τις επαφές τους, να κάνουν νέους φίλους, να επανασυνδεθούν με άτομα που έχουν χρόνια να δουν, να συγκροτήσουν ομάδες κοινού ενδιαφέροντος και να ειδοποιούνται όταν ανανεώνονται οι προσωπικές πληροφορίες των φίλων τους. Αυτές είναι μόνο μερικές από τις δυνατότητες που παρέχονται σε οποιονδήποτε δημιουργήσει ένα προσωπικό λογαριασμό. Θα έλεγε κανείς ότι το Facebook αποτελεί για το χρήστη μια ευχάριστη ασχολία ή σε ορισμένες περιπτώσεις ακόμα και υποκατάστατο για όσους δεν έχουν τη δυνατότητα ή το χρόνο να αναπτύξουν πραγματικές ανθρώπινες σχέσεις. Τι είναι όμως τα αλήθεια το Facebook, ένα εύχριστο εργαλείο κοινωνικοποίησης ή μήπως μια ουτοπία κοινωνικότητας που προάγει επιφανειακές σχέσεις? Καταρχήν, άνθρωποι που δεν ζουν κοντά στους φίλους τους, κοντά στην οικογένειά τους λόγω δουλειάς, λόγω σπουδών, λόγω απόστασης γενικά. Είναι ένα φοβερό εργαλείο που παλιά δεν το είχε ο κόσμος. Έμπαινε στο τηλέφωνο, έδινες ένα σωρό λεφτά, έστελνες ένα email που ερχόταν η απάντηση μετά από πόσο καιρό, ήθελες μια φωτογραφία και έπρεπε να τη στείλεις, να τη φορτώσεις, ξέρεις τώρα τη γνωστή διαδικασία. Τώρα με ένα κλικ είναι όλα πάνω, τα βλέπουν όλοι οι φίλοι σου, όλοι οι γνωστοί. Νομίζουμε ότι επικοινωνούμε, αλλά στην πραγματικότητα αποξενωνόμαστε. Προσφέρει το Facebook πράγματα, αλλά δεν προσφέρει ό,τι προσφέρει η πραγματική επικοινωνία, η ανθρώπινη επικοινωνία, η ζωντανή επικοινωνία, όχι η live του ίντερνετ. Απλά το θέμα είναι ότι ο πιο πολλής κόσμος το χρησιμοποιεί με κακό τρόπο. Δηλαδή, τώρα έφαγα, τώρα ξάπλωσα, τώρα σηκώθηκα, τώρα ήμουν εκεί, τώρα ήμουν εδώ. Εντάξει, δεν μας ενδιαφέρει και στην τελική. Περίπου 7 χρόνια μετά την ίδρυσή του από τον Mark Zuckerberg, το Facebook διαθέτει πάνω από 500 εκατομμύρια ενεργούς χρήστες. Οι μισοί από αυτούς επισκέπτονται το site καθημερινά, ενώ ένα μεγάλο ποσοστό κάνει χρήση του Facebook περισσότερες από μία φορά την ημέρα. Αυτά τα στοιχεία, σε συνδυασμό με το μέσο ημερήσιο χρόνο χρήσης που είναι τα 55 λεπτά, οδηγούν στο συμπέρασμα ότι για το μέσο χρήστη το Facebook αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητας. Αναρωτιέται κανείς αν η διαδικτυακή επικοινωνία απειλεί την πραγματική ανθρώπινη επαφή και αν το chat είναι η σύγχρονη εκδοχή της παρέας με την έννοια που τη γνώρισαν οι προηγούμενες γενιές. Γιατί όμως να στραφεί ο άνθρωπος στην επικοινωνία μέσω του πληκτρολογίου ενός ηλεκτρονικού υπολογιστή? Είναι ο πιο ασφαλής τρόπος να κάτσεις πίσω από την οθόνη, να κάνεις ό,τι θέλεις, να βάλεις όπου και θέλεις. Εγώ μπορώ να σου δείξω φωτογραφίες δικές μου μεν, αλλά να έχω τραβήξει 15, να έχουν γίνει 14 χάλια και να σου βάλω τη μία την καλή. Μπορεί να πάω σε ένα μέρος και να θέλω να σου δείξω τι πήγα. Μπορεί να θέλω να σου δείξω πράγματα τα οποία δεν έχω, αλλά έτυχε να είμαι εκείνη τη στιγμή μπροστά και να τραβήξω. Γενικά υπάρχει μια ψευτιά. Σαν εργαλείο είναι χρήσιμο, αλλά μέχρι εκεί. Δηλαδή τώρα το να βγάζει οποιοσδήποτε τη φωτογραφία του στο Facebook, η οποία μπορεί να είναι είτε φτιαγμένη, είτε ψεύτικη, είτε αλλού, δεν έχει κανένα νόημα, γιατί δείχνει κάτι το οποίο δεν είναι αληθινός. Όταν βλέπεις τον άλλο από κοντά, βλέπεις τις κινήσεις του, βλέπεις, τον μυρίζεις, τον ακούς, είναι διαφορετικό. Η οθόνη είναι πολύ ασφαλής. Μπορείς να είσαι γυμνός, μπορείς να είσαι αξίριστος, μπορείς να είσαι βρώμικος, μπορείς να είσαι ό,τι θέλεις. Η άμεση επαφή, πιστεύω, έχει χαθεί και φταίει αυτό το πράγμα. Φταίει η ασφάλεια που μας παρέχει το ίντερνετ, η ασφάλεια που μας παρέχει το Facebook, το like, το comment, το ανέβασμα μιας ταινίας, το ανέβασμα ενός βίντεο από το YouTube. Ανθρώπινες σχέσεις δημιουργούνται, αναπτύσσονται και διαγράφονται με ένα κλικ. Αιτήματα φιλίας σε αγνώστους, επικοινωνία μέσω μηνυμάτων και chat, υπενθύμηση γενεθλίων των φίλων,
αποστολή εικονικών δώρων, online παιχνίδια, φιλοφρονήσεις για μια ωραία φωτογραφία ή για ένα εύστοχο σχόλιο, ακόμα και εφαρμογές ηλεκτρονικού φλερτ. Μια πληθώρα εφαρμογών. Ένας ολόκληρος εικονικός κόσμος. Η χρήση του Facebook σαν μέσο για την επανασύνδεση με φίλους από το παρελθόν είναι κάτι συνηθισμένο και δεν προκαλεί εντύπωση. Αυτό που δημιουργεί ερωτήματα είναι η τάση των χρηστών να γίνουν φίλοι με ανθρώπους που τους είναι τελείως άγνωστοι, ακόμα και να γνωρίσουν ερωτικούς συντρόφους μέσα από το Facebook. Έχω κάνει γνωριμίες μέσω Facebook και νομίζω ότι δεν είναι τίποτα κακό. Έτσι κι αλλιώς θα χρησιμοποιούσαμε όλα τα μέσα που θα είχαμε κάθε φορά για να κάνουμε μια γνωριμία. Δεν νομίζω ότι έχει και πολύ διαφορά από το να πάρω το τηλέφωνο μέσω ενός φίλου από το να το ζητήσω μέσω Facebook, ας πούμε. Δεν είμαστε με όλους μέσα στο Facebook φίλοι. Τους περισσότερους δεν τους ξέρουμε σχεδόν, απλά έχουμε γίνει φίλοι σε εισαγωγικά και μας ανοίγουν μια πόρτα για να δούμε όλη τους την προσωπική ζωή. Για να εκμεταλλευτεί κανείς τις υπηρεσίες που προσφέρει το Facebook, αρκεί να δημιουργήσει ένα λογαριασμό χωρίς κανένα οικονομικό κόστος. Δωρεάν? Όχι ακριβώς. Πληροφορίες όπως το ονοματεπώνυμο και η διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου του χρήστη είναι απαραίτητες. Και οι περισσότεροι χρήστες, κατά την εγγραφή, δίνουν τα πραγματικά τους στοιχεία για να μπορούν να τους βρίσκουν εύκολα οι φίλοι τους. Στη συνέχεια, συμπληρώνοντας το προφίλ τους, ανεβάζουν φωτογραφίες τους, προσθέτουν τα στοιχεία του χαρακτήρα τους και πράγματα που τους αρέσουν, προβάλλοντας έτσι όσο το δυνατόν πιο ολοκληρωμένα τον εαυτό τους. Για να γίνουν βέβαια όλα αυτά, απαραίτητη προϋπόθεση είναι να αποδεχτεί ο χρήστης τους όρους χρήσης. Το κείμενο με τα μικρά γράμματα, το οποίο ελάχιστοι διαβάζουν και σύμφωνα με το οποίο το Facebook δεν φέρει καμία ευθύνη αν τα προσωπικά στοιχεία του χρήστη διαρρεύσουν οπουδήποτε. Επίσης, στους όρους χρήσης αναφέρεται ότι ακόμα και αν κάποιος διαγράψει το προφίλ του, τα στοιχεία του θα παραμείνουν στη διάθεση του Facebook. Με 700 εκατομμύρια φωτογραφίες να ανεβαίνουν καθημερινά, δεν θα ήταν υπερβολή να πούμε ότι το Facebook αποτελεί τη μεγαλύτερη φωτογραφική βάση δεδομένων που έχει υπάρξει ποτέ. Κοινωνική δικτύωση ή ανθρώπινο φακέλωμα? Υπάρχουν options στη σελίδα, μπορείς να αποκλείσεις τους ξένους, μπορείς να έχεις μόνο δικούς σου φίλους, εσύ ξέρεις ποιοι είναι οι φίλοι σου, και από εκεί και πέρα, εάν κάνεις σωστή χρήση, είναι το καλύτερο εργαλείο. Απλά το θέμα είναι ότι οι πληροφορίες που έχεις ανεβάσει παραμένουν εκεί. Είτε το σβήσεις στο προφίλ σου, είτε όχι. Αυτό λίγο δεν το ξέρει ο κόσμος και είναι λίγο επικίνδυνο. Η ευκολία με την οποία οι άνθρωποι λένε τα πάντα στο Facebook και τα υπογράφουν με το ονοματεπώνυμο, την ηλεκτρονική διεύθυνση και τη φωτογραφία τους είναι εντυπωσιακή. Αυτός ίσως να είναι ο λόγος για τον οποίο, παρά τις φήμες που είχαν ακουστεί στο παρελθόν, η χρήση του δεν έγινε ποτέ επιπληρωμή. Και αυτό γιατί συνεργάζεται με τις μεγαλύτερες εμπορικές επωνυμίες του πλανήτη. Έτσι, οι μεγάλες εταιρείες, βάσει των προσωπικών στοιχείων του χρήστη, έχουν τη δυνατότητα να κάνουν μια εύκολη έρευνα αγοράς, αλλά και να του προωθήσουν στοχευμένη διαφήμιση. Και φυσικά το Facebook από την άλλη πλευρά έχει σημαντικό οικονομικό κέρδος από αυτή τη συνεργασία. Ωστόσο, το ευρύ κοινό, παρά το ότι στην πλειοψηφία του γνωρίζει πλέον την αναξιόπιστη πολιτική απορρίτου του Facebook, δεν δείχνει να αντιδρά. Θα μπορούσε να πει κάποιος ότι ο λόγος είναι η αδιαφορία του χρήστη για το αν θα πέσουν τα στοιχεία του σε λάθος χέρια. Όμως, μία άλλη πιθανή εκδοχή είναι ότι ο χρήστης έχει εθιστεί τόσο πολύ στο Facebook που θυσιάζει τα προσωπικά του δεδομένα στο βωμό της εξάρτησής του. Εύλογα λοιπόν μπορεί να αναρωτηθεί κάποιος αν ο σημερινός άνθρωπος μπορεί να διαγράψει το Facebook από την καθημερινότητά του και να ζήσει ξανά χωρίς αυτό. Σίγουρα μπορείς να ζήσεις και χωρίς αυτό, αλλά οι ευκολίες της ζωής δεν νομίζω ότι υπάρχουν λόγο να τις διώχνεις. Δεν υπάρχει λόγος να διώχνεις τις ευκολίες ζωής. Γιατί να διώξεις το τηλέφωνο, το κινητό? Και πριν ζούσαμε χωρίς το κινητό, και πριν ζούσαμε χωρίς υπολογιστές, και πριν ζούσαμε χωρίς αυτοκίνητα. Και οι άνθρωποι ζούσαν και χωρίς ηλεκτρισμό πιο παλιά. Τι σημαίνει αυτό? Με πάνω από 300.000 χρήστες να προστίθενται κάθε μέρα, το φαινόμενο Facebook έχει πάρει πλέον διαστάσεις χιονοστιβάδας. Αυτή τη στιγμή αριθμεί περίπου 500 εκατομμύρια ενεργούς χρήστες. Δεν θα ήταν υπερβολή να πει κάποιος ότι πρόκειται για μόδα. Οι αριθμοί δεν λένε πάντα την αλήθεια, αλλά σίγουρα δίνουν τροφή για σκέψη. Πριν λίγο καιρό, ίσως να έλεγε κάποιος ότι το Facebook δεν είναι τίποτα παραπάνω από μια προσωρινή τάση. Σήμερα όμως μοιάζει περισσότερο ικανό από ποτέ να μείνει στη ζωή των ανθρώπων για πολλά χρόνια ακόμα. Ο καθένας μας γυρνάει στο σπίτι το βράδυ και το πρώτο πράγμα που θα κάνει είναι, οι περισσότεροι τουλάχιστον, είναι να μπει στο Facebook, να δει αν έχει κάποιο μήνυμα, να χαζέψει, να μιλήσει με κόσμο. Μόδα είναι σίγουρα, γιατί πλέον πολλοί κάνουν Facebook επειδή ένας φίλος τους ή ένας γνωστός τους είπε «Α, έχω Facebook και είναι ωραίο» και γνωρίζει κόσμο από εκεί και
δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Ότι θα περάσει, δεν νομίζω. Το Facebook είναι κάτι το οποίο ήρθε για να μείνει, κάτι το οποίο θα εξελιχθεί και σίγουρα μου αρέσει. Όποιο κι αν είναι το μέλλον του Facebook, το σίγουρο είναι ότι ο στόχος του Zuckerberg για το 1 δισεκατομμύριο χρήστες μοιάζει εφικτός. Και αυτό γιατί η δημοφιλής πλατφόρμα κοινωνικής δικτύωσης μόλις τώρα αρχίζει να εξαπλώνεται στις τεράστιες αγορές της Ρωσίας και της Κίνας. Η χρηστικότητα και οι δυνατότητες του σαν εργαλείο επικοινωνίας και δικτύωσης είναι αδιαμφισβήτητες. Το ανησυχητικό είναι ότι για πολλούς ανθρώπους το μέσο έχει γίνει σκοπός. Για το αν οι συνέπειες της εισόδου του Facebook στη ζωή μας είναι θετικές ή αρνητικές, οι απόψεις δίστανται. Ένα πράγμα όμως είναι σίγουρο. Ότι η ίδρυση του Facebook σηματοδότησε την έναρξη μιας νέας εποχής στις σχέσεις και την επικοινωνία μεταξύ των ανθρώπων.